نيجيريا. مر قطار الكرة النيجيرية بمحطات تاريخية. هذه انطلاقة الآن. أودومز انطلاق الكرة. الرد من نيجيريا. Προϋποθέσεις, η πάσα για τον Ρονάλτο, η ευκαιρία, η μπάλα έξω. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Προϋποθέσεις, η πάσα για Σεμέδο. Προϋποθέσεις, η πάσα για τον Ρονάλτο, η ευκαιρία, η μπάλα έξω. Πολύ μέτρηση ανόδου. Εδώ πέρασε η μπάλα για τον Νταλό. Το γύρισμα δεν θα το επιχειρήσει σε πρώτο χρόνο. Τώρα ο Νέτο, το σουτ, γκολ. 1-0 η Πορτογαλία. Και αναμέτρηση ανόδου. Εδώ πέρασε η μπάλα για τον Νταλό. Το γύρισμα δεν θα το επιχειρήσει σε πρώτο χρόνο. Τώρα ο Νέτο, το σουτ, γκολ. هنا التدخل. أودومز وكور محاولة نيجيريا. أودومز يعدل. منتخب نيجيريا يتعادل. Ο Μπρούνο Φερνάντες έκανε την... Εδώ η παλιά του Μπρούνο Φερνάντες έκανε. رقم 89 لهذا اللاعب فرنانديش. يرفع كورة منطقة الجزاء. راسية التون رونالدو. Μένει εντελώς μόνος εκεί αριστερά ο Μέντες. Δεν επιχείρησε αρκετά η Πορτογαλία από την αριστερή πλευρά στο δεύτερο ημίχρονο. 441 με 265 συμπληρωμένες φάσεις. Το σουτ, γκολ! Εξαιρετικό από τον Φραντσίσκο Κορσεϊσάο. Αυτό που λέγαμε νωρίτερα, η πολύ γρήγορη αλλαγή κατεύθυνση.